την εκπληκτική Ευαγγελία του Γκαρίδου. Μεγάλη νίκη για τον Απολώνιο, πρώτη νίκη στο πρωτάθλημα, 3-1. Πες μας καταρχήν πώς αισθάνεσαι, τα πρώτα σου συναισθήματα. Προφανώς είμαι πολύ χαρούμενη. Θεωρώ ότι η ομάδα μου έπαιξε πάρα πολύ καλά. Κρατήθηκε μέσα στο παιχνίδι στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού και αυτό φάνηκε από το αποτέλεσμα. Βγάλαμε ομαδικότητα μέσα στο μάτς. Ξέραμε τι έπρεπε να κάνουμε, πώς έπρεπε να παίξουμε τον αντίπαλο. Το κάναμε και ήρθε το αποτέλεσμα και μόνο χαρά μπορούμε να έχουμε γι' αυτό. Τι μπορεί να δώσει το αποτέλεσμα για τη συνέχεια εδώ? Το αποτέλεσμα, κάθε αποτέλεσμα μας νοιάζει να κυνηγάμε βαθμούς, να παίρνουμε βαθμούς από όπου μπορούμε να πάρουμε και θα δείξει στο τέλος τη σεζόν. Μπορεί να καταφέρει ο Απολώνιος να μείνει. Αυτός είναι ο στόχος μας, γι' αυτό παίζουμε, αυτό παλεύουμε, να πλασαριστούμε όσο μπορούμε καλύτερα. Θεωρώ ότι η συνέχεια θα δείξει. Και πες και κάτι άλλο, εσύ είσαι από την Α2 μαζί με την Ευαθία Τιλάδα και κάποια άλλα κορίτσια. Βλέπεις καθηγητά τον Απολώνιο μετά από 3 χρόνια να περνάει τη μια κατηγορία μετά την άλλη, να φτάνει στη Volley Elite, να παίρνει την πρώτη της μεγάλη νίκη, να αποθεώνεσαι από τον κόσμο. Πώς αισθάνεσαι? Πίστευες ότι πριν 3 χρόνια ότι θα έφτανε σε αυτό το σημείο ο Απολώνιος? Το πίστευα και με αυτό το πλάνο είχα έρθει τότε στην ομάδα. Όταν μου πρωτοέγινε η πρόταση ήταν ξεκάθαρο το πλάνο, το back-to-back 2 ανώδη, να φτάσουμε στη Λίγκα και από εκεί πέρα να πάμε για το καλύτερο δυνατό. Θεωρώ ότι το κάνουμε, φαίνεται στο γήπεδο και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό που καταφέρνουμε αυτό που θέλαμε. Και πες μας λίγο για τη συμπαράσταση του κόσμου σήμερα. Ο κόσμος ήταν καταπληκτικός, θέλουμε να έρχεται σε κάθε μάτς να μας στηρίζει, έδινε τον παλμό στο παιχνίδι, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Νίκο Βουτσουρή, ευτύχησε να δει τον Απολώνιο να παίρνει την πρώτη του νίκη με τεράστια εμφάνιση, μεγάλη εμφάνιση, 3-1, καθαρό τρίποντο. Ήταν μια συνέχεια των μεγάλων εμφανίσεων κόντρα σε ΑΕΚ και Ολυμπιακό. Θα θέλαμε να μας πει και αυτό στην άποψή του, τα συναισθήματά του για αυτή την τεράστια πρώτη επιτυχία του Απολώνιου. Δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά από χαρά και υπερηφάνεια. Νομίζω ότι στα προηγούμενα 2 παιχνίδια, για να μην πω τις πρώτες αγωνιστικές στο παιχνίδι που αδικήσαμε τους εαυτούς μας, ήταν πρεμιέρα, νομίζω ότι δείξαμε τις δυνατότητές μας. Περιμέναμε σήμερα την ευκαιρία μας δόθηκε και την πιάσαμε. Λοιπόν, από εκεί και μετά θέλω να πω ότι αυτή η νίκη έρχεται απέναντι σε μια ομάδα που κατά την άποψή μου είναι σταθερά στις υψηλές βαθμολογικές θέσεις τα τελευταία χρόνια, παίζει Ευρώπη, είναι μια πολύ οργανωμένη ομάδα σε κάθε επίπεδο, μα και αγωνιστικό, οπότε στην προκειμένη περίπτωση η αξία του ηττημένου δίνει δόξα στον νικητή, κατά την άποψή μου. Λοιπόν, πολλά συγχαρητήρια στις αθλήτριές μου για το αποτέλεσμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κόσμο που γεμίζει το γήπεδο και έρχεται να μας παρακολουθήσει και μας χειροκροτεί. Νομίζω ότι ανταποδίδουμε τον ερχομό του κόσμου στο γήπεδο, γιατί θεωρώ ότι η ομάδα μας παίζει ελκυστικό βόλεϊ. Από εκεί και μετά, παιχνίδι με παιχνίδι, εμείς θα προσπαθούμε να καταθέσουμε τη μέγιστη προσπάθεια και αν αυτή, όπως είπαν και τα κορίτσια πριν, είναι αρκετή, τότε θα διεκδικούμε τα παιχνίδια. Αν δεν είναι αρκετή και είναι ο αντίπαλος καλύτερος, τότε θα αποδεχτούμε την ήττα και θα παίξουμε για το επόμενο παιχνίδι. Άρα λοιπόν, το πάμε από πέρυσι παιχνίδι το παιχνίδι, αντίπαλο τον αντίπαλο, σεβόμαστε όλες τις ομάδες, αναλύουμε όλες τις ομάδες, προσπαθούμε να είμαστε όσο πιο ακριβείς γίνεται σε αυτά που λέμε και προσπαθούμε να κάνουμε μέσα στο γήπεδο και νομίζω ότι βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα, το οποίο μόνο τιμητικό είναι κατά την άποψή μου και αξίζουν και πάλι συγχαρητήρια στις αθλήτριες που υποστηρίζουν όλο αυτό. Και είπαμε ότι είναι ο Απολώνιος με ένα ρόστερ ελληνικό, έτσι, μια ξένη. Ενώ οι άλλοι είχαν 3-4 ξένες όπως... Κοιτάξτε, είναι μεγάλη κουβέντα αυτή. Ίσως είναι και μια κουβέντα παγίδα. Σαφώς και παίζουμε με μια ξένη παίκτρια, πολύ καλή παίκτρια κατά την άποψή μου, μας βοηθάει πολύ. Δεν υπάρχει ομάδα με μια ξένη παίκτρια, ούτε 2 στο πρωτάθλημα. Υπάρχουν με 3 και με 4 ξένες παίκτριες. Αλλά αυτό μπορεί να μην σημαίνει και κάτι. Ή μπορεί να σημαίνει κάτι για τη συνέχεια. Είμαστε σε συνεργασία με τη διοίκηση, θα δούμε την περίοδο του Δεκεμβρίου αν μπορούμε να ενισχυθούμε και σε ποιο βαθμό. Οπότε δεν είναι ώρα να λέμε τι δεν έχουμε. Με αυτό που έχουμε προσπαθούμε στον υπερθετικό βαθμό. Σήμερα τα καταφέραμε,
και κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι να δούμε πόσο καλοί μπορούμε να είμαστε απέναντι στον επόμενο αντίπαλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και έχουμε καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ. Λοιπόν, κοντά μας έχουμε την Μάρα τη Ράπτη, ένα μυθικό παιχνίδι πάλι από τη Μάρα Ράπτη. Η ηγέτηδα της ομάδας οδήγησε μαζί με τις υπόλοιπες συμπαίκτριες βέβαια σε μια πολύ μεγάλη νίκη. Πρώτο τρίποντο μετά από 13 χρόνια και θα θέλαμε και αυτή να μας πει την άποψή της. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι για αυτό το αποτέλεσμα. Το αξίζαμε από την πρώτη αγωνιστική, γιατί παίζουμε πάρα πολύ καλό ομαδικό βόλεϊ. Οπότε είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Ο Απολόγης είχε δείξει τα δόντια του και με την ΑΕΚ και με τον Ολυμπιακό, δείχνει ότι δεν φοβάται καμιά ομάδα και σήμερα πραγματικά κοίταξε στα μάτια και τη Θέτη Δαβούλας, που είναι μια ομάδα που έχει σταθερή πολλά χρόνια, κάνει πρωταθλητισμό, είναι πάντα στην πεντάδα εξάδα και όμως δεν τη φοβήθηκε και την κέρδισε. Η νοοτροπία της ομάδας από πέρυσι που είμαι εγώ εδώ είναι η ίδια. Κάθε μάτς ξεχωριστά. Παλεύουμε να δώσουμε εμείς τον καλύτερό μας εαυτό σε κάθε παιχνίδι, ανεξάρτητα ποιος είναι ο αντίπαλος. Και από εκεί πέρα, αν αυτό που δώσουμε είναι αρκετό για να κερδίσουμε, θα κερδίσουμε. Επομένως, κοιτάμε το κάθε μάτς ξεχωριστά, δεν κοιτάμε ποιος είναι απέναντι, κοιτάμε την δική μας ομάδα και να δώσουμε εμείς το δικό μας 100%. Μπορεί ο Απολόγιος με ελληνικό ρόστερ, με αυτό το ρόστερ να μείνει στην κατηγορία? Ναι, αυτός είναι ο στόχος. Στο τέλος θα δείξει. Αν συνεχίσουμε αυτές τις εμφανίσεις, που αυτός είναι ο στόχος και αυτό είναι το mentality αυτής της ομάδας, θεωρώ ότι θα το καταφέρω. Και κάτι για τον κόσμο πάλι, θα ήθελα να σε ρωτήσω. Ο κόσμος γεμίζει το γήπεδο. Ένα μεγάλο γήπεδο, δεν είναι εύκολο να γεμίσει και μαζί με τη συμπαράστασή του κάθε Σάββατο. Ελπίζουμε να έχουμε την όλη απόδοση για να τον κάνουμε να έρχεται και να μας αμαρώνει. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε καλή συνέχεια.